Ποια είναι λοιπόν η Αριάδνη Ελένη Δοσίου, η φλωρινιώτισσα βιολονίστρια που θριαμβεύει στην Ευρώπη? Γεννήθηκε στη Φλόρινα. Από 4,5 χρονών άρχισε να μελετά βιολί. Θυμάται η ίδια στο βιβλίο της την πρώτη συναυλία της παιδικής ορχήστρας του Αριστοτέλη με μαέστρο τον Παντελή Τριανταφύλου, όπου συμμετείχε η ίδια. Μέγα γεγονός, από αυτά που μένουν ανεξίτηλα στη μνήμη μου, ήταν η πρώτη μας συναυλία με την πρώτη παιδική ορχήστρα του Παντελή Τριανταφύλου, ενταγμένη στον Αριστοτέλη, που έγινε στις 29 Ιουνίου 1942. Ήταν απόγευμα και από νωρίς κατέφθαναν κόσμος, φίλοι και γονείς για να βρουν μια καλή θέση στην αίθουσα Πάνθεων. Στις 5:30 κατέφθασαν και οι αρχές που συνόδευαν τον Έλληνα Υπουργό Βορείου Ελλάδος, της κατοχικής κυβέρνησης, κ. Σιμονίδη. Τα μέλη της παιδικής ορχήστρας, από 8 έως 12 χρονών, ντυμένα με τα καλά τους και με τα βιολιά στα χέρια, πίσω στα παρασκήνια, έκαναν μια μικρή πρόβα, μια υπέροχη παραφωνία, σαν αυτές που κάνουν όλες οι ορχήστρες πριν την έναρξη της συναυλίας. Επιτέλους θα παίζαμε σε αληθινό ακροατήριο. Ο Παντελής Τριανταφύλου, η ψυχή της μουσικής της Φλόρινας, υποδεχόταν τον κόσμο με το ωραίο και ευγενικό χαμόγελό του και με βλέμμα που δεν του ξέφευγε τίποτα. Ταυτόχρονα μας έδινε τις τελευταίες συμβουλές, σιγουριά και ενθουσιασμό. Όλα τα έργα που θα παίζαμε ήταν διασκευασμένα και ενορχιστρωμένα από τον ίδιο. Η πρωτοτυπία του όμως ήταν στο κονσέρτο του Ζάιτς να αναθέσει τη διεύθυνση στη μαθήτρια Μέρι Τζόρτζι, πιανίστα και μετέπειτα γιατρό. Ήταν πρωτάκουστο για εκείνη την εποχή μια κοπέλα να διευθύνει ορχήστρα. Σε αυτό το κονσέρτο σολίστη ήμουν εγώ, η Ντάνη Δοσίου. Ένιωσα για πρώτη φορά πολύ σημαντική και ας αγνοούσα ότι μια σολιστική καριέρα απαιτεί ατελείωτες ώρες μελέτης, στοχασμού, ταλέντο με τεράστια μόρφωση, πειθαρχία, φαντασία, προσωπικότητα, σκηνική παρουσία. Κι όμως, η πρώτη αυτή σολιστική μου εμφάνιση καθόρισε το μέλλον μου. Αυτή με όθησε στις σολιστικές σπουδές και σπουδές μουσικής δωματίου. Είχε την τύχη λοιπόν να μεγαλώνει μέσα σε ένα αξιόλογο για εκείνα τα χρόνια μουσικό περιβάλλον. Ο Ιστορικός Σύλλογος του Αριστοτέλη, που ιδρύθηκε το 1941, έσφιζε από νιάτα και μουσική. Μαθήματα πιάνου, βιολιού, χοροδίες, μαντολινάτα, φιλαρμονική. Και όπως θυμάται η ίδια, το 1942, στην ηλικία που ήμασταν, δεν γνωρίζαμε την τεράστια τύχη που είχε τότε η Φλόρινα να έχει 3 αριστούχους διπλωματούχους βιολιστές του κρατικού οδείου. Ήταν ο Θεόδωρος Θωμαΐδης, ο Νικόλαος Δουδούμης και ο Κωνσταντίνος Τριφωνίδης. Ο Θεόδωρος Θωμαΐδης, αγαπημένος μαθητής του Αλέξανδρου Καζατζή, διευθυντή του κρατικού οδείου Θεσσαλονίκης, δίδαξε στο ΚΟΘ πριν αναλάβει τη διεύθυνση του οδείου Φλόρινας του Αριστοτέλη. Εάν οι Γερμανοί δεν τον εκτελούσαν τόσο άδικα, η Φλόρινα θα είχε από το 1943 οδείο αναγνωρισμένο από το κράτος με δικαίωμα να δίνει πτυχία ή διπλώματα ειδικότητες. Στη συνέχεια, σε ηλικία 12 ετών, η Ντάνη Δοσίου πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη να συνεχίσει τις σπουδές της στο βιολί και παράλληλα φοιτά στο Ελληνογαλλικό Κολέγιο Καλαμαρί. Παίρνει το δίπλωμά της με άριστα και πρώτο βραβείο του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης με καθηγητή τον κύριο Βασίλειο Θεοφάνους. Αξίζει να τονιστεί πως φεύγοντας από το Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης, είχε ήδη μελετήσει στο πλαίσιο των υποχρεωτικών μαθημάτων 30 κονσέρτα βιολιού και επίσης στα 3 υποχρεωτικά χρόνια μουσικής δωματίου είχε διδαχθεί από τον Αλέξανδρο Καζατζή, διευθυντή του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης και καθηγητή στο Βασιλικό Οδείο των Βρυξελών, όλες τις σονάτες του Μπετόβεν, 6 σονάτες Μότσαρτ, 3 κουαρτέτα. Το 1952 μεταβαίνει στο Παρίσι για ανώτατες σπουδές και έχοντας τα προσόντα απολαμβάνει την τύχη να γίνει δεκτή στην σχολή Marguerite Long και Jacques Thibaut, όπου φοίτησε κοντά στον μεγαλύτερο βιολιστή της Γαλλίας, τον Jacques Thibaut, και μετά τον θάνατό του στους παγκοσμίου φήμης βιολιστές Henrik Schering και Miriam Soloviev, η οποία θεωρούνταν το καλύτερο γυναικείο δοξάρι της Ευρώπης. Επίσης, μελέτησε μουσική δωματίου με τον Γκασπάρ Κασαντό. Μετά τις ανώτατες σπουδές βιολιού και μουσικής δωματίου, αρχίζει η σολιστική της καριέρα, σαν σολίστ με συμφωνικές ορχήστρες, ατομικά ρεσιτάλ και συναυλίες μουσικής δωματίου.
Είχε την τύχη να δεχτεί ο Τάσος Γιαννόπουλος να τη συνοδεύει, ο διασημότερος συνοδός πιανίστας της Ευρώπης, ελληνικής καταγωγής από την Αίγυπτο και προσωπικός πιανίστας του Ζακ Τιμπό. Επί 17 χρόνια έδιναν συναυλίες μουσικής δωματίου, με σονάτες και έργα για πιάνο, βιολί και τραγούδι σε πολλές χώρες. Αναφέρουμε κάποιες μόνο από αυτές. Παρίσι, Λονδίνο, Μάντσεστερ, Άμστερνταμ, Χάγη, Αμβούργο, Φραγκφούρτη, Βερολίνο, Βρυξέλλες, Στουτγάρδη, Ούλμ, Μόναχο, Κολονία, Ιταλία, Φεστιβάλ Σιένα, Όσλο, Στοκχόλμη, Ζηρίχη, Λοζάνη, Γενέβη, Τελ-Αβίβ, Μαδρίτη, Βελιγράδι, Σκόπια, Ελληνική Κοινότητα Αστόρια Νέας Υόρκης, Λάρνακα, Λεμεσό, Πάφο, Βόλο, Σέρες, Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Παραθέτουμε μερικές μόνο από τις κριτικές που υπήρξαν αποθεωτικές. Από το Βερολίνο διαβάζουμε «Μεγάλη δεξιοτεχνική ικανότητα. Πρώτη φορά ακούσαμε αυτή την αγνότητα ήχων, μελωδίας και αρμονίας». Στη Στουτγκάρδη γράφτηκε «Η δοξαριά της γεμάτη και ανθισμένη είναι περισσότερο από ικανή να κάνει να ζήσει το άπειρο φάρδος των ήχων». Εφημερίδα της Φραγκφούρτης. Έργα μεγάλης ολκής που προϋποθέτουν εκτελεστή ανωτάτου επίπεδου και υψηλών γνώσεων. Η Νιου Πρες του Μονάχου. Βιολονίστα που έχει ξεπεράσει τα πάντα. Μεγάλη ευκολία για τα δύσκολα έργα. Ήχος γεμάτος, πολύχρωμος, ρυθμός διαβολικός, ένταση μέχρι τέλους. Η De Telegraph του Άμστερνταμ. Έχει το αίσθημα της μελωδίας και ακόμη περισσότερο εσωτερική οικοδόμηση της μουσικής. Από τη Χάγη η εφημερίδα Haagst Courant. Πρώτα η μουσική και μετά οι νότες. Στην Guardian του Λονδίνου διαβάζουμε «Ερμηνεία εξαιρετική. Η Ντάνη Δοσίου έδειξε ότι είναι μια μεγάλη βιολονίστα με άπειρες πηγές». Στην Daily Telegraph του Λονδίνου «Ήχος ζεστός και βαθύς, μεγαλοπρεπής ερμηνεία και συγκινητική ψυχική ηρεμία». Από τη New Daily του Λονδίνου «Ήχος καθαρός και λαμπερός. Το σύνολο των φράσεων είχε πλάτος, ελαστικότητα, σιγουριά, που κάναν ώστε οι μεγάλες μελωδίες να κρατήσουν την έντασή τους μέχρι το τέλος, πράγμα πολύ σπάνιο. Η Ντάνη Δοσίου είναι μια μεγάλη βιολονίστα και μια μουσικός γεμάτη ευαισθησία». Από συνέντευξή της στο Παρίσι με τίτλο «Πώς εκολάπτεται, πώς γεννιέται μια ιδιοφυΐα», που έδωσε στη διάσημη μουσικοκριτικό Αλεξάνδρα Λαλαούνη, διαβάζουμε «Ψάχνω. Προσπαθώ να εισχωρήσω στα μυστικά της ηχητικότητας. Να πλάσω έτσι τον ήχο μου, να τον κάνω ό,τι θέλω, δηλαδή ό,τι απαιτεί το κάθε έργο που εκτελώ». Κατά τη διάρκεια της διαμονής της στο Παρίσι, είχε την ευτυχία να γνωρίσει τους πιο διάσημους βιολιστές, όπως τον Μιλστάιν, τον Νόιστραχ, την ανεπανάληπτη Μαρία Κάλλας, τη γνωστή Ελληνίδα πιανίστα Βάσο Δεβετζή και άλλες μεγάλες καλλιτεχνικές προσωπικότητες. Στο Παρίσι η κυρία Δοσίου είχε την ευθύνη μιας εκπομπής στη γαλλική τηλεόραση με τίτλο «Les jeunes invités de la musique», όπου κατόπιν ακρόασης και τελικής επιλογής παρουσίαζε νέους καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο. Στα χρόνια αυτά απέκτησε πολυετή διδακτική εμπειρία. Έδωσε επίσης διαλέξεις στην École Normale του Παρισιού, με θέμα την αρχιτεκτονική του έργου και την γλυπτική του ήχου, που είναι και το πάθος της. Ύστερα από 25 χρόνια που ζει μόνιμα στο Παρίσι, επιστρέφει στην Ελλάδα, ανταποκρινόμενη στο κάλεσμα του Ελληνικού Υπουργείου Πολιτισμού προς όλους τους Έλληνες μουσικούς του εξωτερικού να έρθουν στην Ελλάδα και να βοηθήσουν στην αναβάθμιση των μουσικών σπουδών στη χώρα μας. Το 1974, κατόπιν διαγωνισμού, διορίζεται στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης ως καθηγήτρια, λαμβάνοντας τη μοναδική έδρα του βιολιού με βαθμό Α. Το 1993 μέχρι τον Μάρτιο του 1994 υπήρξε και διευθύντρια του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης. Κατά τη διάρκεια της θητείας της, στις συγκεκριμένες θέσεις, μετέφερε όλη την εμπειρία και τις μεθόδους της
κοινώνησε στους δικούς της μαθητές και σε όσους μαθητές αλλά και καθηγητές άλλων τάξεων της το ζήτησαν. Προχώρησε στις εξής καινοτομίες ως διευθύντρια του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης. Έκανε αναβάθμιση των σπουδών για όλες τις σχολές, με τη σύμφωνη γνώμη όλων των καθηγητών. Οργάνωσε τη διδακτική ύλη, ρεπερτόριο, αναέτος. Ενορχίστρωσε όλα τα κονσέρτα για αρχάριους, μόνο για ορχήστρα βιολιών, και έτσι τα παιδιά από την αρχή της εκπαίδευσής τους είχαν την ευκαιρία να μάθουν να παίζουν σαν μέλη ορχήστρας, αλλά και σαν σολίστες. Σταδιακά πρόσθεσε τσέλο και πιάνο στην ορχήστρα της. Ένωσε όλους τους μαθητές της τάξης της και δίδαξε για πρώτη φορά όλα τα ντουέτα του Μπάρτοκ, 44 τον αριθμό, για να μάθουν οι μαθητές της τον συγχρονισμό. Δίδαξε έργα του ρεπερτορίου του βιολιού που ακούστηκαν για πρώτη φορά στην αίθουσα του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης, όπως κονσέρτα για βιολί των Μπράμς, Μπάρτοκ, Σωστακόβιτς, Προκόφιεφ, Γλαζούνοφ. Έδωσε έμφαση στο μάθημα του πρακτικού διδασκαλίου και προσπάθησε να θεωρηθεί και ως προϋπηρεσία. Πρόσθεσε και τη βιόλα στα υποχρεωτικά όργανα του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης. Ήταν παρούσα σε όλες τις επιτροπές εγχόρδων και μουσικής δωματίου. Εργάστηκε με ζήλο, ώστε μαθητές αλλά και γονείς να συνειδητοποιήσουν πόσο απαραίτητη είναι η σοβαρή μελέτη όλων των υποχρεωτικών μαθημάτων και κυρίως για τους αρχάριους το σολφές, ώστε να μην χάνεται πολύτιμος χρόνος από το μάθημα διδασκαλίας των οργάνων. Έτσι, ενώ η διάρκεια των θεωρητικών μαθημάτων είναι 3 έτη, του σολφέζ είναι 5 έτη. Τόνιζε συνεχώς στους μαθητές και στους γονείς τους την αναγκαιότητα να τελειοποιήσουν την τεχνική του μουσικού οργάνου. Μεγάλη σημασία έδινε στο πλούσιο ρεπερτόριο που έπρεπε να έχουν οι μαθητές, ώστε είτε διαλέξουν να διδάξουν, είτε επιλέξουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους σε κάποια μουσική ακαδημία του εξωτερικού, κατόπιν εξετάσεων, να έχουν τα κατάλληλα εφόδια για να ανταποκριθούν. Επιδίωκε συχνά συναντήσεις με συλλόγους καθηγητών, μαθητών και γονέων. Βραβεύθηκε εξάλλου από το Σύλλογο Γονέων του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης το 1996 για την προσφορά της ως εκπαιδευτικού στους μαθητές του. Οργάνωνε αφιλοκερδώς κάθε καλοκαίρι για έναν ολόκληρο μήνα στη Φλόρινα σεμινάρια βιολιού για όλους τους μαθητές της από Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Ελβετία, με τον όρο να φέρνουν μαζί τους το βιολί και ένα ποδήλατο. Ο Αριστοτέλης πρόσφερε δωρεάν τους ξενώνες του για τη διαμονή των μαθητών, καθώς επίσης αίθουσες μελέτης και προβών, αλλά και μουσικά όργανα. Η Φλόρινα γινόταν έτσι μουσικό κέντρο το Θέρος. Δυστυχώς η αξιέπαινη αυτή προσπάθεια δεν είχε συνέχεια. Για όλα αυτά δούλευε φυσικά ακούραστα, πέραν του υποχρεωτικού της ωραρίου. Συνόδευε η ίδια στο πιάνο τους μαθητές της τα έργα που ερμήνευαν, βοηθώντας τους ιδιαιτέρως στο να έχουν μια πλήρη και πολυφωνική άποψη της μουσικής. Στα 24 έτη εργασίας της στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης έδωσε 25 διπλώματα, όλα με άριστα. Αναφέρουμε ενδεικτικά τους: Δημήτρη Πολυζωίδη, Δημήτρη Χαρατσάρη, Τζένι Χαριζοπούλου, Βασίλη Τσοτσόλη, Θανάση Γκιουλετζή, Ελένη Παπαδοπούλου, Αναστασία Μισιρλή, Παναγιώτα Ξεναρίου, Χριστίνα Κανάτσου, Όλγα Ζέρβα, Δημήτρη Καραμανόλη, Σωτήρη Ζησόπουλο, Ευαγγελία Τσιτζογιαννοπούλου, Γιώργο Κανδυλίδη, Κατερίνα Παπαδοπούλου, Ευτυχία Μπλάντζα, Μαρία Καραγιάννη. Μαθητές της έδωσαν ρεσιτάλ στην πόλη μας, στον Αριστοτέλη, στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, αλλά και στο σπίτι του Στερή Κακούλη. Μαθητές της επίσης βραβεύθηκαν από το Οδείο Φίλιππος Νάκας και άλλοι συμμετείχαν στην Ευρωπαϊκή Ορχήστρα Νέων. Σήμερα, συνεχίζοντας το αξιόλογο έργο της κυρίας Δοσίου, διδάσκουν σε μουσικές ακαδημίες, οδεία, μετέχουν σε ορχήστρες στην Ελλάδα και το εξωτερικό και γίνονται πρεσβευτές της διδασκαλίας και του ήθους της. Σήμερα κάποιοι από τους αγαπημένους μαθητές της τιμούν με την παρουσία τους την εκδήλωσή μας. Την τελευταία περίοδο της θητείας της στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης έδωσε τα 5 τελευταία διπλώματά της, μεταξύ των οποίων και της κυρίας Μαρίας Καραγιάννη, η οποία είναι σήμερα καθηγήτρια βιολιού του Οδείου μας και έχει τη διεύθυνση της ορχήστρας μας. Τους μαθητές της κυρίας Δοσίου, καθώς και μέλη της παιδικής ορχήστρας της κυρίας Καραγιάννη, θα έχουμε τη χαρά να απολαύσουμε στη συνέχεια της εκδήλωσής μας.
Μετά τη συνταξιοδότησή της, επιστρέφει το καλοκαίρι του 1997 στην αγαπημένη της Φλόρινα. Από το 1965 κατέβαλε τεράστιες προσπάθειες να ιδρυθεί στην πόλη μας οδείο, εγκεκριμένο από το κράτος, με τη βοήθεια του κυρίου Αλεξίδη Σπύρου, γνωστού δικηγόρου και ποιητή, και του κυρίου Στέφανου Κωνσταντινίδη, εκδότη της εφημερίδας Έθνος της Φλόρινας. Μέχρι το 1997 που επέστρεψε, το όνειρό της αυτό δεν είχε πραγματοποιηθεί. Με άρθρα, παρεμβάσεις και κοινωνικό ακτιβισμό, έχοντας και την αμέριστη υποστήριξη του κυρίου Θεόδωρου Βόσδου, εκδότη της εφημερίδας Φωνή της Φλωρίνης, καταφέρει να κάνει το θέμα της ίδρυσης του οδείου ζήτημα πρώτου μεγέθους στην τοπική μας και όχι μόνο κοινωνία. Λίγους μήνες κιόλας μετά την εγκατάστασή της στη Φλόρινα, το νομαρχιακό οδείο Φλόρινας είναι γεγονός. Ενώ πρωτοφανής υπήρξε η σύμπνοια όλων των μέσων ενημέρωση της πόλης μας και των σπουδαίων εκδοτών των τοπικών εφημερίδων, οι οποίοι ήταν λάτρεις της πνευματικής προόδου της Φλόρινας. Αξίζει να σημειωθεί πως πρόσφεραν δωρεάν τα πρωτοσέλιδά τους με την προτροπή της κυρίας Δουσίου. Ο τότε νομάρχης Φλόρινας, κύριος Τραϊανός Πετκάνης, της δείχνει απόλυτη εμπιστοσύνη και εκτίμηση. Αναγνωρίζει ότι είναι η πλέον κατάλληλη να επιλέξει και να στελεχώσει με κατάλληλο διδακτικό προσωπικό το οδείο, καθώς έχει ανώτατες σπουδές, σολιστική καριέρα, εκπαιδευτική και διευθυντική εμπειρία. Μετά από διαδικασία αξιολόγησης, τοποθετείται στη θέση του πρώτου διευθυντή του οδείου μας, ο Κωνσταντίνος Σχέμπης, με καταγωγή από τη Φλόρινα, που τον αποκαλούσαν διάνοια στο κρατικό οδείο Θεσσαλονίκη, ο οποίος αναλαμβάνει και την επίβλεψη και διδασκαλία των θεωρητικών μαθημάτων, ενώ η κυρία Δοσίου αναλαμβάνει την εποπτεία των σχολών των μουσικών οργάνων, εφαρμόζοντας μαζί και στο οδείο μας τις καινοτομίες που είχε εισάγει στο κρατικό οδείο Θεσσαλονίκης. Σήμερα έχουμε την τιμή να είναι κοντά μας ο κύριος Κωνσταντίνος Σχέμπης, ο οποίος στη συνέχεια θα μας μιλήσει για την κυρία Ντάνη Δοσίου. Δίνεται έμφαση στη διδασκαλία του σολφές, προκειμένου να μπορεί ο μαθητής να διαβάζει με άνεση τις παρτιτούρες και να παίζει από μνήμη στα έργα. Ιδιαίτερη βαρύτητα δίνεται στην αναγκαιότητα διδασκαλίας των υποχρεωτικών μαθημάτων και ειδικότερα του μαθήματος ορχήστρας, που είναι για την κυρία Δοσίου ο πυρήνας κάθε οδείου. Καθιερώνονται τα τεστ για τους νεοφερμένους μαθητές, προκειμένου να επιλέξουν το κατάλληλο για αυτούς μουσικό όργανο. Ενημερώνονται διαρκώς οι γονείς για την εξέλιξη της πορείας των μαθητών. Στο σημείο αυτό, αξίζει να τονιστεί πως η κυρία Δοσίου πρωτοστατεί στην ίδρυση του Συλλόγου Γονέων του Οδείου μας, της Οκτάβα. Η κυρία Ντάνη Δοσίου, γνωρίζοντας καλά και την πιανιστική τέχνη, διδάσκει ιδιωτικά και αφιλοκερδώς μουσική δωματίου και προετοιμάζει κατάλληλα τον μικρόν τότε Δημήτρη του Λίκα, ο οποίος τον Απρίλιο του 2004 κατάφερε να κατακτήσει τη δεύτερη θέση στον 28ο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ταλέντα Βραβεία Φίλωνα. Στη συνέχεια, η κρατική ορχήστρα του Βίντιμου Βουλγαρίας δίνει συναυλία στη Φλόρινα υπό τη διεύθυνση του τότε διευθυντή του οδείου κ. Μιχαηλίδη και στην οποία ο Δημήτρης του Λίκας, τάξη πιάνου κυρίας Χαράς Κατσαρού, σε ηλικία 11 ετών ερμήνευσε ένα κονσέρτο του Μότσαρτ με την καθοδήγηση και της κυρίας Δοσίου. Για προσωπικούς λόγους αποχωρεί για ένα διάστημα από το Διοικητικό Συμβούλιο του Οδείου, μέλος του οποίου υπήρξε από τη σύστασή του και επανέρχεται μετά από πρόσκληση του τότε νομάρχη Φλόρινας κ. Γιάννη Βοσκόπουλου. Ακολουθεί ο διορισμός της κυρίας Δόμνας Ευνουχίδου στη θέση της καλλιτεχνικής διευθύντριας του Οδείου. Δίνεται μια όθηση στα χρόνια αυτά. Μεταξύ των ξεχωριστών πρωτοβουλειών που πήρε η κυρία Ευνουχίδου, έκανε και μια πολύ σοβαρή προσπάθεια για τη σύσταση μαθητικής ορχήστρας στο Οδείο μας. Η ορχήστρα αυτή, στην πρώτη παρουσίασή της, ονομάστηκε τιμή Σένεκεν Ορχήστρα Ντάνη Δοσίου. Η κυρία Δοσίου στέκεται δίπλα στα παιδιά του Οδείου μας, προσφέροντας ιδιωτικά και αφιλοκερδώς τη διδασκαλία της. Συγκεκριμένα, τα αδέλφια Παναγιώτα και Γιώργος Αθανασίου, μετά από την προετοιμασία και καθοδήγηση της κυρίας Δοσίου, έλαβαν αντίστοιχα το πρώτο και το δεύτερο βραβείο Παμψηφί στο βιολί, κατηγορία Α2 9-11 ετών, στον δεύτερο Πανελλήνιο Μουσικό Διαγωνισμό για πιάνο και βιολί που οργάνωσε το Οδείο Βορείου Ελλάδος, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού. Στον ίδιο διαγωνισμό, ο Δημήτρης του Λίκας έλαβε το πρώτο βραβείο στο πιάνο στην τέταρτη κατηγορία 15-20 ετών. Η Βιολέτα Βλούστα παίρνει το πρώτο δίπλωμα μονοδείας, με άριστα παμψηφία από το οδείο μας, τάξη της κυρίας Ξένιας Τσαυκοπούλου, καθώς και την πρώτη υποτροφία, μετά από εισήγηση της κυρίας Δοσίου, από το Νομαρχιακό Οδείο Φλόρινας για σπουδές στο εξωτερικό. Γίνεται έτσι για άλλη μια φορά η μικρή μας Φλόρινα, η μικρή πόλη με τη μεγάλη μουσική. Ακόμη και σήμερα, η κυρία Ντάνη Δοσίου, παρά το προχωρημένο της ηλικίας της, βοηθά όσο μπορεί τα νέα παιδιά.
Αξίζει να αναφέρουμε στο σημείο αυτό την επιτυχία της 12χρονης Ειρήνης Τρικυλίδου, που με την αφιλοκερδή καθοδήγηση της κυρίας Δοσίου κατόρθωσε να διακριθεί και να επιλεγεί μεταξύ των ενεργών μελών της ορχήστρας Μούσα, Συμφωνικής Ορχήστρας Νέων του Μεγάρου Μουσικής Θεσσαλονίκης, η οποία λειτουργεί με δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Η προσφορά της κυρίας Ντάνης Δοσίου στη μουσική υπήρξε τεράστια. Ιδιαίτερη σημασία έχει το γεγονός ότι η κυρία Δοσίου κατάφερε να μεταδώσει τις γνώσεις της σε τόσους μαθητές και να δώσει τόσα πολλά διπλώματα. Οι καινοτομίες που εισήγαγε στην εκπαίδευση, η σοβαρότητα με την οποία αντιμετωπίζει τις μουσικές σπουδές από την αρχή ως το τέλος, η γνώση των βημάτων που πρέπει να ακολουθήσει ένα παιδί για να καταφέρει να παίξει σωστά ένα όργανο, είναι θησαυρός για όποιον ξέρει και αποφασίζει να το εκτιμήσει. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μας, του Συλλόγου Οκτάβα, τιμά σήμερα την κυρία Ντάνη Δοσίου για τη συνολική προσφορά της στη μουσική και ειδικότερα στη Φλόρινα. Μακάρι άνθρωποι σαν την κυρία Δοσίου να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο στην εκπαίδευση των παιδιών μας.